Θα ανάσει μία φίλη μου, είδε το βιντεάκι και θέλει να προχωρήσει για την επιχείρηση. Είναι πάνω από 30 ευρώ. Ωφέλει πολύ, το λαχταράει. Έχει τη γνώση, την εμπειρία. Έχει προϊόν υπηρεσία που έχει πλήρη ζήτηση. Το έχει κοστολογήσει και είμαστε έτοιμοι για το πρώτο μας business plan. Αυτό που θέλουν τους οδηγείς είναι πρώτα απ' όλα καλή τύχη. Αυτό που θέλω να τους ευχηθείς είναι πρώτα απ' όλα καλή τύχη. Αν και νομίζω και στο ξέρεις πολύ καλά, θα την έχει. Γιατί την τύχη την προκαλούμε. Η τύχη ευνοεί τους τολμηρούς. Αυτό που ενώνει πραγματικά το όνειρο με την πραγματικότητα ονομάζεται δράση.